εγώ έκανα εδώ και καινούριο βίντεο. Σήμερα θα ξαναδιαβάσουμε ανέκδοτα, γιατί δεν έχω πρέπει να κατεβάσω το Temple Run 2 και θα το παίξω. Όχι το 1, το 2. Λοιπόν, θα διαβάσουμε ξανά ανέκδοτα, μόνο που σε άλλη κατηγορία. Στο προηγούμενο βίντεο σας είχα διαβάσει ανέκδοτα για παιδιά. Τώρα θα σας διαβάσω ανέκδοτα με ζώα, γιατί μου αρέσουν πολύ τα ζώα. Λοιπόν, θα διαβάσω μικρό, γιατί βαριέμαι. Ναι, μισό λεπτάκι να το πάμε αυτό εδώ. Σταμάτα Ρίτα, έλα εδώ. Ρίτα, έλα εδώ αγάπη μου. Μπράβο, σκύλα μου, μικρούλα μου. Λοιπόν, ναι, οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτο ανέκδοτο. Ένα κοπάδι νυχτερίδες, μάλιστα. Δεν θα μπορούσα να γράψει ένα κοπάδι με νυχτερίδες. Ναι, ένα κοπάδι νυχτερίδες κοιμάται σε ένα δέντρο, κατά το γνωστό τρόπο, δηλαδή ανάποδα. Ξαφνικά η μία γυρίζει και σκέφτεται όρθια πάνω στο κλαδί. Και στέκεται, σκέφτεται, Ρίτα μου. Και στέκεται όρθια πάνω στο κλαδί. Ανήσυχη μια δεύτερη που βλέπει το σκηνικό, σκουντάει τη διπλανή της και με αγωνία της λέει: «Ρε Μίτσο, ξύπνα ρε, ο λιποθύμησε». Σαχλό, εντάξει, παίρνει. Λοιπόν, εντάξει, δεν έχει πάρα πολύ ωραία ανέκδοτα, αλλά εντάξει. Ναι, τέλος πάντων, κιθάρα. Λοιπόν, ναι. Άντε τώρα να βρεις. Λοιπόν, πώς λέγεται το ζώο που είναι ροζ και έχει ένα καζίνο στο κεφάλι? Ροζ πάνθυρας. Λοιπόν, οικογενειακά ανέκδοτα, τοπικά ανέκδοτα. Λοιπόν, πάμε στα τοπικά ανέκδοτα. Sorry που μιλάω έτσι, αλλά δεν ξέρω τι με έχει πιάσει. Λοιπόν, μάλλον έναν άσπρος με έναν έχρωμος. What? Μάλλον έναν άσπρος με έναν έχρωμος. Τέλος πάντων. «Φύγε από εδώ ρε έχρωμε», λέει ο άσπρος. «Τι λες βρε», του λέει ο μαύρος. Ναι. «Εγώ μαύρος γεννήθηκα, μαύρος μεγάλωσα, μαύρος συνεχίζω να ζω και μαύρος θα πεθάνω. Ενώ εσύ γεννιέσαι ροζ, γίνεσαι άσπρος, στον ήλιο γίνεσαι σοκολατή και όταν πεθάνεις γίνεσαι κίτρινος. Και μετά εμένα λες έχρωμο». Λες εμένα έχρωμο. Δεν το πολύ κατάλαβα, αλλά εντάξει. Λοιπόν, μπαίνει στο θάλαμο αερίων ο Χίτλερ και λέει: «Παιδιά, σήμερα θα φάμε κρέας». «Ουάου, ναι!» Και απαντάει ο Χίτλερ: «Σκάστε βόδια». Λοιπόν, έφτιαξα την οθόνη. Τέλος πάντων. Λοιπόν, θα σας πω τώρα ένα δικό μου ανέκδοτο. Δικό μου, εντάξει. Μου το έχουν πει κάτι φίλοι μου. Ένας φίλος μου το έχει πει. Λοιπόν, βρίζει λίγο, αλλά sorry. Λοιπόν, ήταν ο Τωτός και ρωτάει τη μαμά του: «Μαμά, τι σημαίνει πουτσα?» Και του λέει η μάνα του: «Πουκάμισο αγάπη μου». «Μαμά, τι σημαίνει αρχίδι?» «Καναπές αγάπη μου». Μαμά, τι σημαίνει, πώς το λένε, μισό λεπτάκι. Λοιπόν, το θυμήθηκα.
Το θυμήθηκα και είναι μαμά τι σημαίνει πουτσα που κάνεις αγάπη μου. Μαμά τι σημαίνει αρχίδια, καναπές αγάπη μου. Μαμά τι σημαίνει βυζάρες, sorry, ναι. Μαμά τι σημαίνει βυζάρες, μαμά τι σημαίνει βυζάρες, σπίτι αγάπη μου. Την άλλη μέρα έρχονται, παράτα μας λίγο. Λοιπόν, την άλλη μέρα έρχονται κάτι επισκέπτες στο σπίτι και λέει «Γεια σου, πού είναι η μαμά σου?» λένε οι άλλοι στον Τωτό. Και λέει, ο Τωτός λέει «Καλώς ήρθατε στις βυζάρες μας. Πού είναι η μαμά σου?» Σιδερώνει, καθίστε στα αρχίδια μας. «Πού είναι η μαμά σου?» Σιδερώνει την πουτσα του μπαμπά. Λοιπόν, ναι. Δεν ξέρω άμα το βρήκατε αστείο γιατί, ναι. Το είπα λίγο μπερδεμένα. Ναι. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Like άμα σας άρεσε και μην ξεχνάτε εγγραφή στο κανάλι.